Γεια σας, μ' αρέσει Team 10 και σήμερα θα παίξουμε Minecraft και φτιάξαμε ένα δικό μας Ireland εδώ μαζί με δύο παιδιά. Ούψι, κάτι λάθος. Και αυτό εδώ είναι το πρώτο μου diamond που βρήκα. Βρήκα μόνο συνολικά 12 και ούτω καθεξής τα άλλα τα παιδιά. Έχω άλλα εδώ, έχω και άλλα εδώ για νομίζω. Βρήκαμε και λάμπης λαζούλη και redstone και πολύ iron, αλλά τώρα το χρησιμοποιήσαμε όλο. Να το diamond εδώ. Να το. Και με το άλλο που έχω κάνει το 4 και φτιάξαμε και πήρε την nether. Να τη δείτε. Όχι, νύχτα, ας πρέπει να κοιμηθούμε. Κοιμάστε λίγο. Τι ωραίο. Ωχ, ναι. Κάκι. Λάγκα, ναι, και εδώ είναι η μεγάλη γέφυρα που έφτιαξε ο Θοδωρής. Βλακεία. Μόνο εδώ πάνω είναι ωραία. Είστε να το κλέψουμε μερικά diamond. Πα. Δεν κλέβω diamond εγώ. Εδώ είναι ο κήπος που έχει φτιάξει. Παιδιά. Μην πείτε τίποτα, παιδιά. Και εδώ είναι κάτι άλλο που έχει φτιάξει. Εγώ πιστεύω πως είναι βλακεία. Και εδώ είναι ένα υπόγειο που έχει φτιάξει. Κοίτα που το χρησιμοποιεί. Να το χρησιμοποιεί καθόλου. Και αυτό το table εδώ. Του Άγγελου το σπίτι που μόλις τώρα ήταν χαλασμένο. Και καταρχήν αυτό είναι το skin μου. Είναι και το άλλο skin εδώ. Είναι ίδιο από αυτό που είναι πάνω κάτω από τις καρδούλες, μια εικόνα. Είναι όλο ίδιο. Απλώς δεν έχει δύο σπαθιά. Το έχουν πραγματίσει από τον υπολογιστή που είναι, για παράδειγμα, είναι και το ένα και το άλλο. Και θα σας δείξω και τη γέφυρά μου τώρα εδώ. Τέλειο. Wow. Είναι τέλειο. Εντάξει. Και πάμε. Εδώ είναι η σκάλη που έχει φτιάξει το Θοδωρής. Και μια γέφυρα. Αυτή η γέφυρα είναι δικιά μου, εγώ την έφτιαξα. Ενώ αυτή είναι ο Θοδωρής. Όχι, βασικά αυτή είναι εδώ με τη σκαλιά δικιά μου είναι. Και αυτή είναι εδώ. Και εκεί πέρα θα βρούμε slime. Και εκεί κάπου πέρα, εκεί που δείχνω το σταυρό, έχει slime πολλά. Και θέλω να φτιάξω ένα τραμπολίνο. Μα κοίτα, καταστραμμένο σπίτι ρε φίλε. Πώς θα ανεβαίνει πάνω, μάλλον κάτσε, εγώ θα ανεβώ με άλλον τρόπο. Μάλλον έτσι ανέβαινε για να μην έχει σκάλες. Πώς και μπορεί να κάνει κι άλλος. Ναι, εδώ σε αυτή τη σπηλιά βρήκαμε τα πρώτα μας διαμάντια. Και παρακαλώ, θέλω να πάει πάνω. Παρακαλώ, please.
Ανεβαίνουμε. Πάμε. Κοιτάξτε. Τι έχει μες στο chest. Diamond. Μην τσιγκουνεύεστε ρε. Μην τσιγκουνεύεστε είπα. Μην τσιγκουνεύεστε. Οπ. Αλλά μου δεν το χωράει. Πρέσω plate και φεύγα. Αυτό το θέλω. Το iron είναι. Έχω πολλά. Αυτό. Αλήθεια, ένα. Εγώ τα πήρα όλα. Εντάξει. Ας πάρω και αυτό. Και... ναι, και παιδιά, εδώ που είναι εκεί ο Βάλτος, βρήκαμε μια ήρθε σε αυτή την εκεί τη μεγάλη γέφυρα και τους κάτσε και πήρε 2 μπουκάλια. Ένα με φίλτρο, 2 φίλτρα που ανεβαίνει ζωή και το ήπια όλο. Κρεβάτι το στο πάρω. Ouch. Αυτό πόνεσε πάρα πολύ. Βάζουμε το νερό. Εντάξει, το πήρα. Μιας που είμαστε, θέλω να σας δείξω μια κατασκευή που έφτιαξα, αλλά κανονικά ήθελε sticky piston, αλλά σκοπεύω να φτιάξω ένα hopper και κάτω από αυτή την πέτρα να τη σπάσω και εδώ κάτω να έχω ένα chest εδώ, να πέφτει μέσα στο hopper για να πηγαίνω μέσα στο chest και εγώ πάω να το βρίσκω έτσι. Αν πάω εδώ, τι θα γίνει. Και αυτό εδώ είναι, όλο αυτό είναι το σπίτι μου. Ναι, το κάνω μεγάλο. Το έκανα μικρό αλλά γεμάτο μέσα. Και εδώ κάτω μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Αχ, ψωμάκι. Παιδιά, αυτό εδώ είναι το diamond που πήραμε τον άγγελο, γιατί είναι από δίπλα μου. Λοιπόν, εγώ τώρα παιδιά θα πάω στη πύλη του Nether. Πήγαμε στην Nether και λάβα. Αντιγύρω. Στο άλλο επεισόδιο θα παίξω Σαν Ανδρέας. Το 3. Δεν έχω το κανονικό, δεν μπορώ να το κατεβάσω, δεν ξέρω γιατί. Και εδώ είναι το enchanting table που φτιάξαμε για να μαγεύσουμε τα pickaxe. Εδώ κάτω είναι στο σπιτάκι του.
δεν μπορείς να βρεθείς. Και παιδιά, γεια σας, κλείνει το βίντεο. Like, subscribe αν σας άρεσε το βίντεο. Γεια σας.